Εσύ τι θα κάνεις τη Δευτέρα, Γεωργία? Τι θα κάνω? Αχ, δεν το μπορώ. Όρσε. Περίμενε. Θα πας μούτσες. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε GR. GR. Στο Euro, ξανά. Άλλη μια χρονιά εδώ πέρα, από διαφορετική εκπομπή βέβαια. Ναι, εκπομπή. Σας ευχαριστούμε λοιπόν έτσι που είσαστε εδώ μαζί μας, που θα μας δείτε. Και θα περάσουμε μαζί μια πολύ ωραία χρονιά, ελπίζουμε. Δευτέρα, Δευτέρα. Μ' αρέσει Δευτέρα σαν μέρα καθόλου έτσι. Είναι λίγο βαρετή. Είναι νεκρή μέρα που λέμε της εβδομάδας. Αλλά μου πεις τώρα εντάξει τέτοια ώρα που είμαστε είναι καλά. Χαλαρώνει ο κόσμος, ξεκουράζεται. Μένει στο σπίτι, οπότε τι πρέπει να κάνει? Κάνει ζάπινγκ, θα χαλαρώσει όπως είπε. Να δει λίγο εμάς, να δει δίπλα. Ξεκίνησα πάρα πολλές εκπομπές σήμερα, έτσι. Πάρα πολλές. Ξεκίνησε ο Κωστόπουλος, ξεκίνησε η Face Κορδά με τον Γιώργο Λιάγκα. Ξεκινήσαμε εμείς. Αστρολογικά δεν έχω δει αν είναι καλή μέρα για την εκπομπή μας. Ούτε εγώ δεν ασχολούμαι όπως ξέρεις. Θα έπρεπε. Εγώ δεν έχω δει τα αστρολογικά της εκπομπής μας, δεν ξέρω. Η εκπομπή μας άρα τι ζώδιο είναι? Η εκπομπή ζώδιο. Ναι, αφού ξεκινάμε σήμερα, Οκτώβρη είναι ζυγός. Δεν ξέρω, καλή όπως εκπομπή και εγώ. ζυγός. Όπως και εσύ. Εγώ είμαι κρυός. Ξέρω εγώ να ξεκινήσω Μάρτιο, μήπως. Πάρετε τα, μαζέψτε τα, φεύγουμε. Ας ξεκινήσουμε όμως σιγά σιγά. Να πω ότι η Αφροδίτη είναι στον τοξότη θέλω. Να το εκμεταλλευτείτε όλοι, γιατί ξέρω μερικά πράγματα, θα σας τα πω. Να το εκμεταλλευτείτε όλοι. Είναι τέλεια για να ερωτευτείτε, για να ζήσετε. Μετά κάτι 4 μήνες στον εγώ καιρό δεν είναι καθόλου καλά. Οπότε καλύτερα προλάβετε, τρέξτε. Να το λες. Να το λέω, εγώ ξέρω, κάτι Κάτι ξέρω. ξέρεις εσύ. Πάμε στα μουσικά μας θέματα τώρα. Ξεκινήσουμε από αυτά. Να πούμε εν συντομία ότι η Δέσποινα Βανδύ επιτέλους έκλεισε συνεργασία. Αφού λοιπόν ακυρώθηκε συνεργασία με την Μπέκη Ζήνε και το Σταμάτη Γονίδη, θα βρίσκεται του χρόνου στο Έναστρον μαζί με τον Νότι Σφακιανάκη, όπου θα μας εντυπωσιάσει ένα πρόγραμμα 50-50 θα είναι. Ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η συνεργασία. Έχουν ξανασυνεργαστεί στο παρελθόν, νομίζω, και έχει πάει πολύ καλά. Δεν ξέρω, είναι ωραία. Δεν έχω συνεργαστεί πάρα πολύ παλιά. Ο Σφακιανάκης έχει ανέβει πολύ στα πάνω του και για τραγούδια. Μετά στην Αμερική η Miley Cyrus κυκλοφόρησε επιτέλους το πολύ αναμενόμενο CD της, το Bangers, το οποίο βρίσκεται ήδη στις πρώτες θέσεις των chart των iTunes και αναμένεται αυτήν την εβδομάδα να σκάσει μείνει στο νούμερο 1 του Billboard 200 με γύρω στις 290.000 πωλήσεις, αν και αυτά ξέρεις αλλάζουν τώρα μέρα με τη μέρα όσο προχωράει ο καιρός. Τρομερή άνοδος και δεν της το είχα. Έκανε τρομερή αλλαγή, ξέρω εγώ, δεν είδες, βάζει γλώσσες, δίνεται, κάνει τα πάντα, ό,τι μπορεί για να τραβήξει τα φάση προσοχής πάνω της. Μας αρέσει όμως η Miley, μας αρέσει πολύ, δεν ξέρω. Φωνητικά ναι, το υπόλοιπο πακέτο δεν μου αρέσει, για να πω την αλήθεια. Δεν σ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει εξωτερικά, θες να πεις. Εμφανισιακά είναι πολύ ωραία κοπέλα, αλλά η αλλαγή που έχει κάνει δεν μου αρέσει καθόλου. Από εκεί που ήταν στη Χάνα Μοντάνα ήταν κοριτσάκι και ξαφνικά όλα. Τώρα θα δούμε τα τσάρτ και θα δεις. Μήπως να πηγαίνουμε να δούμε έτσι τι παίζει στο αμερικάνικο τσάρτ αυτή την εβδομάδα. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, στο νούμερο 1 είναι η Lorde που έχει το Royals. Είναι το μεγάλο της hit. Είναι μια κοπελίτσα 16 χρονών. Ναι. Η οποία έχει κάνει πάταγο, εσύ δεν ξέρω. Έχει βγει από κάποιο ταλέντο. Με εντυπωσιάζει. Όχι, είναι Νεοζηλανδία αυτή τώρα, να φανταστείς. Είναι 16 χρονών, είναι η πρώτη γυναίκα μετά από πάρα πολλά χρόνια που ακούμπησε το νούμερο 1 του Hot 100 του Billboard. Μας εντυπωσιάζει. Στο νούμερο 2 είναι η Katy Perry με το Roar σε άνοδο από την προηγούμενη εβδομάδα. Μ' αρέσει που δεν τα πολύ. είδαμε, γιατί δεν ήμασταν εδώ βέβαια. Στο 3 βλέπουμε την Miley Cyrus που ανέφερα πιο πριν και δεν σου άρεσε κιόλας, κατάλαβες. Το τραγούδι μου αρέσει. Το βίντεο κλιπ δεν σ' άρεσε που είναι γυμνή πάνω στην μπάλα και σούρνει βόλτες και πάει και έρχεται και πάει και έρχεται. Στο 4 είναι ο Drake με το Hold On We're Going Home, όπου αυτή την εβδομάδα είναι στο νούμερο 1 και με το CD του. Γι' αυτό είναι και στο νούμερο 4, όπως βλέπετε το τραγούδι. Στο 5 είναι η Avril Lavigne με το Wake Me Up. Στο 6 βρίσκεται το Jay-Z μαζί με τον Justin Timberlake στην συνεργασία του Holy Grail. Στο 7 βλέπουμε το Robbie Thicke με το Blurred Lines. Πολύ το αγαπάω αυτό το τραγούδι, έτσι. Δεν το έχω ακούσει. Το Blurred Lines, όλο το χρόνο που έπαιζε. Ήταν 12 εβδομάδες στο νούμερο 1. Δεν μου έρχεται αυτή τη στιγμή. Είναι Ντροπή. περσινό κομμάτι. Ναι. Και ακόμη υπάρχει. Ναι. Μπράβο. Στο 8 βλέπουμε το The Fox. Αυτό λοιπόν είναι ένα Σουηδός, θέλω να σου πω, το τραγουδάει. Όπου είναι μια Αλεπού και λέει, ας πούμε, τι κάνει η Αλεπού. Και λέει κάνει κάτι περίεργο. Θες τώρα σου κάνω γίνει και να γίνω ρεζίλη. Είναι πολύ ωραίο όμως το τραγούδι. Στο 9 βρίσκεται η Lady Gaga με το Upload. Το αγαπημένο σου. Ναι, πάνω απ' όλα. Την αγαπώ τη Lady Gaga, δεν είναι τέρας. Την αγαπώ. Και κλείνουμε με τη Lana Del Rey στο Summertime Sadness σε ένα ωραιότατο ρέμιξάκι, το οποίο θα την ακούσετε όλοι.
Το ακούγαμε όλο το καλοκαίρι φανατικά. Και τώρα τι θα δούμε, Γεωργία? Εγώ λέω να αφήσουμε έναν άνθρωπο που είναι έτσι λίγο πιο αντισεξουαλικός και να πάμε σε μια πάρα πολύ σεξουαλική παρουσία. Γιατί στην πληροφορία ότι η κοπέλα που θα δείτε αμέσως μετά το βίντεο που τώρα ακολουθεί είναι φωτιά. Σας το λέω εγώ, γιατί την έχω δει. Μιλάμε για την Βαλένθια Διγενή, όπου θα παρακολουθήσουμε τώρα το βίντεο κλιπ της και μετά θα την υποδεχτούμε εδώ στο στούντιο, κοντά μας. Για στο να GR. δούμε που είναι και μια κούκλα, για να τη δούμε. Βαλένθια Διγενή κοντά μας. Αγκάλιασέ με. Ποιος θα ήθελε να σε αγκαλιάσει, αλήθεια? Ο κόσμος. Έλα τώρα. Ερωτικό τραγούδι είναι. Δεν νομίζω ότι απευθύνει στον κόσμο. Δεν είμαι με κάποιον ερωτευμένη. Είσαι ερωτευμένη όπως όλοι μας, με την ιδέα του έρωτα, έτσι. Είμαι ερωτευμένη με τη μουσική, βασικά. Νομίζω ότι το τραγούδι το βγάζει αυτό πολύ έντονα. Σε ένα εκπληκτικό κλιπ, Για μίλησα μας γι' αυτό. Το βίντεο κλιπ γυρίστηκε στη Πλάκα, στην Αθήνα. Από τις 7 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα, 12 ώρες. Πολύ ωραίο γύρισμα. Πολλή ώρα, κούραση, αλλά εντάξει, νομίζω βγήκε καλό το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι κάτι παραπάνω από εκπληκτικό. Δηλαδή, εκτός που είσαι πανέμορφη και από κοντά, θέλω να το πω αυτό, ότι η κάμερα την αδικεί νομίζω λίγο. Στο βίντεο κλιπ είναι ακόμα πιο όμορφη από εδώ, όπως φαίνεται. Και το βίντεο κλιπ ποιος το σκηνοθέτησε? Ο Μανώλης Τζιράκης. Πολύ Το τραγούδι, ναι. Το τραγούδι το έγραψε ο Κυριάκος Παδόπουλος, στίχη Βαγγέλης Κωνσταντινίδης. Το πόσο σπουδαία ονόματα. Θέλεις να μας μιλήσεις λίγο για τη συνεργασία σου με τον Κυριάκο Παδόπουλο. Πώς προέκυψε, πώς ξεκίνησε, ξέρεις? Ήρθε με τον ατζέντη μου, τον Στέλιο το Ρίζο, με τον οποίο συνεργάζομαι, και ο Κυριάκος Παδόπουλος επίσης. Συνεργάζεται μαζί του, ήρθε στο μαγαζί, στις Μούσες. Με είδε, του άρεσα, με πήρε τηλέφωνο ο Στέλιος ο Ρίζος. Μου είπε ότι θέλει να κατέβω ο Κυριάκος Παδόπουλος στην Αθήνα για να κάνουμε κάποιο demo, να με ακούσει και από κοντά, γιατί μπορεί αυτό που είχε ακούσει στο μαγαζί να μην ήταν αντικειμενικό. Φαντάζομαι αυτό εσύ εκείνη την ώρα τα χάσες εντελώς, έτσι. Ναι, ναι. Δεν το περίμενες? Όχι. Έχει πολύ καιρό όλο αυτό το σκηνικό που έγινε. Έχει ένα χρόνο. Πρόσφατα δηλαδή. Ένα χρόνο. Το τραγούδι κυκλοφόρησε πότε? Τον Απρίλιο. Α, έχει καιρό το τραγούδι. Έχει καιρό. Έχει ξεκινήσει να φανταστώ να παίζετε, μπορούμε να το ακούσουμε κάπου σε ραδιοφωνικούς σταθμούς στη Θεσσαλονίκη? Παίζεται σε διάφορους ραδιοφωνικούς σταθμούς, στο Κοσμοράδιο από ό,τι ξέρω, στο Μάντα παίζεται. Panic Records. Panic Records. Η εταιρεία σου. Ωραία, πολύ ωραία φαντάζομαι. Για αρχή νομίζω ότι Το καλύτερο πόσο πιο ξεκίνημα. δυναμικά. Δεν θα μπορούσε να έχει νομίζω καλύτερο ξεκίνημα. Τι να πω, εντυπωσιάζομαι. Αν και νομίζω ότι από μια νέα όμορφη κοπέλα όλα μπορείς να τα περιμένεις. Όντως. Είσαι και μικρή. Πόσο? 23. Πολύ. Δεν ρωτάμε μια γυναίκα την ηλικία της, ρε Γεωργία, δεν το ξέρεις αυτό? Εντάξει, Κοπέλα είναι. είσαι, εσένα θα σ' άρεσε ρωτήσουμε πόσο χρόνο είσαι? Δεν έχω πρόβλημα, δεν το κρύβω. Δεν το κρύβεις? Καλά, εγώ δεν ρωτάω πόσο χρόνο είσαι, γιατί δεν θέλω να πω εγώ πόσο χρόνο είμαι, νομίζετε. Εγώ το λέω 19. Πώς είναι για μια νέα κοπέλα σε τέτοια μικρή ηλικία να δουλεύει στα μπουζούκια καθημερινά? Δύσκολο. Δύσκολο. Αλλά μετά από κάποιο σημείο, εντάξει, γίνεται και συνήθεια. Πόσα χρόνια έχεις σε αυτό το χώρο με τα μπουζούκια? 3 χρόνια. 3 χρόνια δουλεύεις κάθε μέρα? 3 χρόνια. Οκ, εντάξει. Η μαγεία αυτή του τραγουδιού που σε έκανε να ξεκινήσει υπάρχει ακόμη ή πλέον έχει έρθει η ρουτίνα?
Όχι, υπάρχει ακόμη. Σίγουρα δεν είναι αυτή που υπήρχε αρχικά, αλλά υπάρχει ακόμα, ναι. Και αυτό που με κρατάει είναι όλοι μου οι στόχοι, ότι αγαπάω πολύ τη μουσική και δεν το βάζω κάτω, εντάξει. Είσαι πολύ καλά κάνεις. Πάρα πολύ μικρή νομίζω και έχεις άπειρο μέλλον μπροστά σου. Εγώ το βλέπω και στο λέω από τώρα. Θα θυμηθείς αύριο μεθαύριο σε κάποια χρόνια. Θα είσαι μεγάλη τραγουδίστρια. Και εμείς φαντάζομαι θα είμαστε μεγάλοι σε ό,τι είμαστε. Και θα έρθεις στην επόμενη εκπομπή να μας τα πεις όλα έτσι πιο αναλυτικά με τα καινούργια τραγούδια. Και τι ήθελα να σε ρωτήσω τώρα για μια κοπέλα σε μικρή ηλικία. Πάρα πολύ όμορφη, πάρα πολύ εντυπωσιακή. Βγαίνει στην πίστα. Από κάτω είναι το κοινό, τη θαυμάζει, πετάει λουλούδια. Είναι άσχημο να βλέπεις βλέμματα τα οποία δεν θα είναι τόσο θετικά. Από την άποψη όχι ότι δεν τους αρέσει, αλλά τους αρέσει με άλλο τρόπο. Όχι σαν τραγουδίστρια, αλλά σαν γυναίκα. Δηλαδή με πιο ανήθικο τρόπο. Αισθάνεσαι άβολα με αυτό? Στην αρχή αισθανόμουν, αλλά πλέον το έχω συνηθίσει και δεν δίνω καθόλου σημασία. Είναι πακέτο αυτό και εμφάνιση μαζί με τη φωνή. Ναι, εντάξει. Πρόταση κάποια ανήθικη έτσι έχεις δεχτεί που σε ενόχλησε ή σε προσέβαλε και πώς αντέδρασες σε αυτό? Όχι, δεν έχω δεχτεί κάποια ανήθικη πρόταση γιατί ποτέ δεν έδινα δικαίωμα. Οπότε δεν πήρε και κανένας το δικαίωμα να μου κάνει κάποια τέτοια πρόταση. Μάλιστα. Πού μπορούμε να σε βρούμε τώρα, αν θέλουμε να σε ακούσουμε? Στις Μούσες εμφανίζομαι καθημερινά. Εδώ Αγγελάκι. Αγγελάκι απέναντι από την έκθεση. Εδώ μαζί με τη Γεωργία μας είναι. Η οποία ήθελε να μου πει πριν να αρχίσουμε την εκπομπή ότι είναι φίλες και δεξιά και αριστερά. Και εγώ της λέω: όχι, δεν θα πείσω ότι είστε φίλες. Όλα τα καρφώνω εδώ στον αέρα, μην στεναχωριέστε. Καρφί αμέσως. Αλλά ναι, είναι φίλες, μοιράζονται το ίδιο καμαρίνι. Στις Μούσες και η Γεωργία μας, εδώ το καμάρι μας. Θέλω να τη δείτε. Είναι πολύ καλή τραγουδίστρια. Τι μπορώ να πω εγώ δηλαδή για σένα? Γλύφονται, δεν μπορώ. Καταλαβαίνω. Παθαίνω ένα κάτι. Εδώ η Βαλένθιά μας όμως είναι χορτοφάγος. Και όχι απλά χορτοφάγος, είναι ομοφάγος κιόλας. Δηλαδή, ακούω πράγματα τα οποία δεν μπορώ να διαχειριστώ εγώ σαν άνθρωπος. Το κατανοείτε έτσι. Μίλησέ μας λίγο για αυτή την ιδιαιτερότητα τη διατροφική. Λοιπόν, είμαι χορτοφάγος. Βασικά ξεκίνησα σαν χορτοφάγος εδώ και 2 χρόνια, από τότε που είδα το ντοκιμαντέρ «Υγιεινή». Δείχνει πώς μεταχειρίζονται τα ζώα, πώς τα βασανίζουν, μέχρι στην ουσία να έρθουν στο πιάτο μας. Οπότε, από τότε που το είδα αυτό, σοκαρίστηκα και δεν μπορώ να φάω κρέας. Ορίστε, το νόημα λοιπόν αυτής της εκπομπής είναι μην βλέπετε ντοκιμαντέρ, κάνουν κακό στις διατροφικές σας συνήθειες. Γιατί όχι μόνο αυτό. Πιστεύω ότι επειδή έχω διαβάσει πολύ για τη χορτοφαγία και κυρίως για την ομοφαγία, που τώρα τελευταία ασχολούμαι πιο πολύ, πιστεύω ότι κάνει καλό στον οργανισμό, γιατί φεύγουν όλες τις τοξίνες, κάνει πολύ καλό στο δέρμα, έχεις πιο πολύ ενέργεια. Και όλες αυτές τις θρεπτικές ουσίες του κρέατος τις παίρνεις από κάποια υποκατάστατα? Από όλα τα λαχανικά, φρούτα, όσπρια. Όσπρια. Τι είναι τα όσπρια? Δεν θα μιλήσουμε λίγο για το τι είναι τα όσπρια. Δεν ξέρεις τι είναι τα όσπρια? Ξέρω, εγώ τα έχω δει κάποτε σε κάτι πιάτα όταν ήμουν μικρός, σε ένα καφέ πράγμα, φακές το λέγανε. Θα σας γελάσω τώρα. Το έτρωγα όταν ήμουν πολύ μικρός, όχι πια. Γιατί, και από εκεί μπορείς να πάρεις. Αλλά η ομοφαγία είναι ουσιαστικά ότι τρως τα πάντα ομά, ούτε καν μαγειρεμένα. Τρως τα πάντα ομά, ναι, γιατί καθώς τα βράζεις, τα μαγειρεύεις, τα τηγανίζεις, χάνονται όλες οι θρεπτικές ουσίες. Οπότε. Θα σε ρωτήσω τώρα εγώ κάτι απλό. Δηλαδή, πόσα φαγητά μπορείς να φας ομά? Δηλαδή, πες μου, σε μία εβδομάδα σου. Σχεδόν τα πάντα. Τι μπορεί να φας? Τι σχεδόν? Μακαρόνια δεν μπορείς να φας. Ρύζι δεν μπορείς να φας. Δεν μπορείς να φας, όχι. Τι τρως? Λαχανικά, φρούτα, ξηρούς καρπούς, το γάλα το αντικαθιστάς με γάλα σόγιας. Ούτε γάλα? Όχι. Ούτε καθόλου γαλακτοκομικά, καθόλου. Ούτε κέικ, ούτε γλυκά, ούτε τάρτες, τίποτα. Τίποτα που να προέρχεται που να είναι ζωικής προέλευσης. Θέλω να. Υπάρχουν. Συγγνώμη, σε διακόπτω. Ναι. Υπάρχει το γάλα σόγιας, υπάρχει το γάλα αμυγδάλου, γάλα ρυζιού. Επίσης, το τυρί, υπάρχει τυρί σόγιας. Δηλαδή,
Άμα θέλεις, ας πούμε, να... Αυτό είναι πολύ άσχημο. Δεν μου αρέσει καθόλου. Σε κάτι νηστείς είχα πάρει αυτό το τυρί της σόγιας που το βάζω στην πίτσα. Στην πλευρά του μόνο πίτσα δεν έφαγα, δεν ήταν καθόλου καλό. Δεν έχω δοκιμάσει, δεν είναι ωραίο. Προσωπικά δεν μου αρέσει. Αλλά εδώ η κοπέλα μας λέει όλα τα θετικά στοιχεία της ομοφαγίας. Άμα θέλετε, δοκιμάστε το. Εγώ σε ομοφαγία το μόνο που έχω δει είναι τη Σαμάλθα που είχε πάει στο Sex and the City να φάει στο Ρο, ένα εστιατόριο που ήταν όλα πέσει σε κάτι πράσινες σούπες έτρωγε. Με τον κόμενο ήθελε. Είμαστε και μετά τις 12, μιλάμε ελεύθερα, οπότε δεν έχουμε θέμα. Και έχεις δει θετικά σε όλο αυτό? Βέβαια, ναι. Στο δέρμα μου, στον τρόπο που σκέφτομαι, γιατί διάβασα ότι όταν τρως πολύ κρέας, σε κάνει να έχεις επιθετική συμπεριφορά, ναι. Αυτό. Έχω μια μόνιμη επιθετική τάση, αλλά... Λες να είναι επειδή τρως πολύ κρέας. Λες να είναι επειδή είμαι λίγο κρυός, ξέρω εγώ. Δεν έχει σχέση το ζώο, όχι τόσο. Εσύ τι ζωή είσαι? Λέων. Καλό ζώο. Λέω. Μας αρέσουν τα λιονταράκια. Χαίρομαι που ξεκινάμε την εκπομπή έτσι, με ένα λιοντάρι δυναμικό. Και δεν πιστεύω στα ζώδια. Καθόλου. Ούτε στα χαρακτηριστικά της, σε τίποτα? Όχι σε τίποτα, γιατί πιστεύω ότι δεν με αντιπροσωπεύει τίποτα από τα χαρακτηριστικά. Στον έρωτα πιστεύεις, σαν ιδέα? Στον έρωτα... Γενικά στον έρωτα. Γενικά στον έρωτα, ρε. Σαν ιδέα, δηλαδή έχεις νιώσει στη ζωή σου ερωτευμένη κάποια στιγμή? Ναι, βέβαια. Ναι. Πώς είσαι όταν είσαι ερωτευμένη, πώς αντιδράς? Δηλαδή, άλλοι άνθρωποι αντιδράνε άσχημα, άλλοι όμορφα. Δηλαδή, πώς το παίρνεις στον εαυτό σου? Σαν κάτι θετικό ή σαν κάτι αρνητικό? Γιατί υπάρχουν δύο πλευρές του έρωτα. Εννοείται σαν κάτι θετικό, είναι πολύ όμορφο. Ξυπνάς με άλλη διάθεση, είσαι συνέχεια χαρούμενος. Αγαπητοί τηλεθεατές, εγώ θα σας πω ότι η καλεσμένη μας λέει ψέματα, μην την ακούσετε. Γιατί δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει θετικός έρωτας. Τη δίνω στον αέρα, δεν Γιατί ξέρω. το λες αυτό? Κρατάς πολύ αρνητική στάση και αυτό δεν είναι καλό. Λες να είναι από το κρέας και αυτό? Πολύ Μπορεί. πιθανό, ναι. Αυτό, λοιπόν, θα κόψω τα κρέατα κι εγώ. Αμά να βάλω 5 κιλά κι εγώ να γίνω άνθρωπος, τίποτα. Αλλά θέλω να μας πεις τώρα πιο συγκεκριμένα. Είσαι ερωτευμένη αυτή την περίοδο? Αλλά μην βιαστείς να μας απαντήσεις. Καλύτερα να το δούμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα, το οποίο θα ρίξουμε μόλις τώρα. Επιστρέψαμε λοιπόν, πάλι εδώ κοντά σας, στο GR, με την Βαλένθια Διγενή, η οποία έχει να μας απαντήσει σε μια καυτή ερώτηση. Καυτή. Θέλεις να την ξανακάνω? Επανέλαβε καλύτερα. Ας επαναλάβω λοιπόν για όσους δεν μας παρακολούθησαν, αν είσαι ερωτευμένη αυτή την περίοδο. Όχι, δεν είμαι ερωτευμένη αυτή την περίοδο. Και γενικά ερωτεύομαι πολύ δύσκολα. Αλλά όταν ερωτεύουμε πολύ. Καλό αυτό. Μ' άρεσε η απάντηση. Ναι. Και αν ένας άντρας θέλει, ας πούμε, να σε κατακτήσει, ποια χαρακτηριστικά θα πρέπει να έχει και τι κίνηση θα πρέπει να ακολουθήσει? Ποια χαρακτηριστικά? Κυρίως θα έλεγα ότι με ενδιαφέρει ο χαρακτήρας, σίγουρα παίζει ρόλο και η εμφάνιση. Θα σε διάκοπτα. Σαν πρώτη επαφή. Αλλά άμα δεν έχει το χαρακτήρα ο άλλος για να σε κρατήσει, δηλαδή αυτό που κοιτάω εγώ προσωπικά σε έναν άνθρωπο είναι Η προσωπικότητα. η προσωπικότητά του. Να είναι κύριος, να είναι άντρας με όλη τη σημασία της λέξης. Να βάζω υπότιτλους από κάτω, να είναι γυμνασμένος, να έχει τατουάζ, να καμία έχει σχέση. μουσια, να είναι μελαχρινός. Όχι. Καμία Όχι, σχέση, σε καμία διαβεβαιώ σχέση. γι' αυτό, όχι. Α, όχι. Απλά να είναι σοβαρός. Δηλαδή, Ορίστε, το κορίτσι μας είναι ελεύθερο, δουλεύει κάθε βράδυ στις μουσες, μπορείτε να πάτε, να την κατακτήσετε, δεν ξέρω με ποιο τρόπο.
Αξίζει τον κόπο, σας το λέω. Είναι καλό παιδί. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Ξέρουμε ότι προέρχεσαι από καλλιτεχνική οικογένεια. Ο πατέρας σου ήταν τραγουδιστής και η μαμά σου επίσης χορεύτρια. Ήταν τραγουδιστής και επιχειρηματίας, είχε πολλά μαγαζιά. Θεσσαλονίκη. Μεγάλο όνομα. Είχε το Κοσμοδρόμι βασικά που από τους πιο παλιούς το ξέρουν όλοι. Στη γενιά των γονιών μας δηλαδή. Ναι. Πιστεύεις ότι εάν δεν υπήρχαν οι γονείς σου και δεν είχες αυτές τις επιρροές, πάλι θα ακολουθούσες τον δρόμο του τραγουδιού ή όχι? Να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω, καμιά φορά το σκέφτομαι κι εγώ αυτό και λέω στον εαυτό μου ίσως να μην το ακολουθούσα. Δηλαδή, πιστεύω ότι εξαιτίας του πατέρα μου, που ήμουνα συνέχεια μες στην μουσική, αυτό ακριβώς, από πολύ μικρή, επηρεάστηκα και ίσως γι' αυτό ήθελα κιόλας να γίνω κι εγώ τραγουδίστρια. Δηλαδή, δεν ξέρω τι θα γινόμουν αν δεν ήταν ο πατέρας μου τραγουδιστής. Άρα τα παιδιά μιμούνται. Επαληθεύεται αυτό. Ναι, επηρεάζονται από τους γονείς του. Μάλιστα. Η οικονομική κρίση έχει επηρεάσει καθόλου τον τρόπο που σκέφτεσαι ή που κινείσαι? Κοίταξε, κάποιες φορές επηρεάζομαι κι εγώ, όπως όλοι, αλλά πάντα σκέφτομαι αισιόδοξα και θετικά, οπότε πιστεύω... Ναι, επειδή είσαι σε ένα δύσκολο χώρο, Ναι. ενώ από άποψη δουλειά δεν υπάρχουν μεροκάματα, τώρα είσαι πολύ τυχερή, δουλεύεις κάθε μέρα σε ένα πάρα πολύ καλό μαγαζί. Αλλά αύριο μεθαύριο θα έρθουν οι μέρες που θα πας σε άλλα μαγαζιά, τα οποία μπορεί να μην είναι μεγαλύτερα, αλλά είναι 2 μέρες τη βδομάδα, 3. Η κρίση στη δισκογραφία είναι κάτι που μπορεί να σε εμποδίσει από το να συνεχίσεις τον όνειρό σου? Σίγουρα έχει επηρεάσει η κρίση Τη διασκέδαση. Ναι, την δισκογραφία, σίγουρα. Κάποια άλλη εναλλακτική υπάρχει στο μυαλό σου? Εκτός από το τραγούδι. Ναι. Ναι, βέβαια. Αν δεν καταφέρω να κάνω κάτι με το τραγούδι, θα ήθελα να γίνω δασκάλα μουσικής. Άρα πάλι θα σχολιάσουμε το τραγούδι. Ναι, στην Απλά με ουσία διαφορετικό ναι. τρόπο, Στην ναι. ουσία ναι, αυτό. Μάλιστα. Τα πράγματα στη ζωή σου τα βλέπεις άσπρο ή μαύρο? Πώς? Άσπρο ή μαύρο? Άσπρο ή μαύρο? Πώς βλέπεις τα πράγματα, άσπρο ή μαύρο? Άσπρο. Άσπρο. Αισιόδοξη. Ναι, πάντα. Καλό αυτό. Γιατί μερικοί λένε δεν υπάρχει το άσπρο το μαύρο, υπάρχει κάπου το γκρι στη μέση. Αλλά εντάξει. Δεν ξέρω. Είναι... Διαφωνείς? Δεν ξέρω. Εγώ είμαι του γκρι. Δεν φαίνεται. Αν και τελευταία προτιμώ το μαύρο. Το έχουμε καταλάβει κι αυτό. Αλλά Πού είναι κι κάτι. εσύ? Δεν φαίνεται. Όλη η αρνητικότητα είναι σειρένα. Μη είπα αρνητικό τώρα. Μη είπα αρνητικό, ναι, στην πρώτη εκπομπή έτσι. Καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει στις υπόλοιπες. Δεν είναι συκοφαντίες. Είναι Θα πραγματικότητα. πιαστούμε μαλλί με μαλλί, ξέρω. Και θα δεις μετά τι έχει να Το γίνει. δικό μου θα πιάσει, γιατί εγώ δεν έχω να πιάσω πολύ. Έτσι. Ασχοληθούμε λίγο με την καλέσμη. Οκ, ναι. Τι λέω εγώ τώρα. Πώς σκέφτεσαι τον εαυτό σου σε 10 χρόνια? Πώς σκέφτομαι τον εαυτό μου σε 10 χρόνια. Εννοείς γύρω από τα επαγγελματικά. Γύρω από όλα. Γιατί μόνο από τα επαγγελματικά δεν υπάρχει προσωπική ζωή? Δηλαδή, είσαι τώρα 23, όπως μας είπες. Στα 33, θέλεις να είσαι παντρεμένη, να έχεις οικογένεια, παιδιά, να έχεις μια καριέρα. Πώς το σκέφτεσαι? Σίγουρα θα ήθελα να έχω οικογένεια. Αλλά προτού κάνω οικογένεια, θα ήθελα, αν μου δοθεί ευκαιρία, να πραγματοποιήσω τα όνειρά μου, που είναι γύρω από τη μουσική. Και για να σου απαντήσω στην ερώτηση που μου έκανες, πώς βλέπω τον εαυτό μετά από 10 χρόνια, θα ήθελα να κάνω καριέρα παγκόσμια. Παγκόσμια. Δηλαδή, ναι, διεθνής καριέρα. Αυτό. Θα ήθελα δηλαδή... Και θέλεις να φύγεις από το εγχώριο, να βγεις Ναι. και παρά έξω. Αυτό. Γιατί όχι? Σε κάτι αγγλικό να φανταστώ. Φαντάζομαι πας στην Κίνα να κάνεις διεθνή Ξενόγλωσσα, καριέρα, ναι, ξέρω ναι. εγώ. Δεν ξέρω, ξέρεις κινέζικα. Αλλά Υπάρχουν πολλοί, ξέρεις, που ξέρουν, γιατί η Κίνα, σε πληροφορώ, ότι είναι η μεγαλύτερη μουσική αγορά αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Σοβαρά μιλάς. Μόνο έχουν 4 δισεκατομμύρια κόσμο. Ναι, αλλά εδώ γιατί δεν ακούμε κινέζικα τραγούδια, ας πούμε. Φαντάζεσαι? Όχι. Δεν ξέρω, έχει κάνει κινέζικο τραγούδι. Το Gangnam Gangnam Style, Style, το οποίο ναι. είναι καμία σχέση με κινέζικο όμως. Κορεάτικο. Εντάξει. Κοντά πέφτουν αυτά. Οπότε θα ήθελες να φύγεις και στο εξωτερικό, αν σου γινόταν κάποια καλή πρόταση. Βέβαια, ναι. Με ποιους καλλιτέχνες θα θέλεις να συνεργαστείς? Έλληνες... Έλληνες. Έλληνες. Ας μείνουμε στο εγχώριο λίγο. Γιατί μιλούσαμε για το εξωτερικό.
Θα ήθελα να συνεργαστώ πολύ με τον Νίκο το Βέρτη, με την Πάολα. Βασικά, με όλους τους μεγάλους καλλιτέχνες. Δηλαδή... Πιο πολύ του λαϊκού είσαι δηλαδή και όχι τόσο του pop. Μ' αρέσουν τα πάντα. Μ' αρέσουν τα πάντα. Ακούς τα πάντα. Ακούω τα πάντα, ναι. Ακούς και hard metal. Ναι, ακούω βέβαια. Αυτά Symphonic metal. Αχ, εγώ δεν τα ξέρω αυτά. Evanescence. Ναι. Μίλησε η μουσικός τώρα, είπε Symphonic metal του Evanescence. Είναι Symphonic metal. Όχι, αλλά κλείνει προς τα εκεί. Άρα θα μας πιάσει καμία εκπομπή στο στόμα της. Να λέμε Symphonic metal του Evanescence και τι θα κάνουμε, δεν ξέρω. Καλά, υπάρχουν κι άλλα, απλά εγώ δεν ψάχνουμε τόσο. Within Temptation. Τους αγαπώ έτσι. Nightwish. Και αυτούς τους αγαπώ. Αυτά είναι από τα νεανικά μου χρόνια, τώρα έχω γεράσει λίγο. Το έχω ρίξει πιο στα παραδοσιακά. Η πολιτική σε απασχολεί σαν χώρος? Η πολιτική. Ναι. Να σου πω την αλήθεια, δεν ασχολούμαι πολύ με τα πολιτικά. Δεν γνωρίζω δηλαδή πολλά πράγματα. Δηλαδή δεν θα πήγαινες να ψηφίσεις εκλογές? Επειδή δεν γνωρίζω, δεν θα ψηφίσω κιόλας. Ναι. Ορίστε. Να το πώς βγαίνει το ποσοστό σιγά σιγά του δεν θα πάω να ψηφίσω γιατί είμαι αναποφάσιστος. Έχουμε μία αναποφάσιστη κοντά μου. Απλά πιστεύω ότι πρέπει να ψηφίσει. Δηλαδή, πώς πω, επειδή δουλεύω κιόλας κάθε μέρα, δεν βλέπω και συχνά τηλεόραση, οπότε Ναι, δεν αλλά είμαι. Δεν έχεις άποψη πάνω στο θέμα. Αυτό ακριβώς. να αφήσεις την τύχη της χώρας σου ή της ζωής σου στα χέρια κάποιων ανθρώπων οι οποίοι δεν είναι ουσιαστικά λαοφιλείς, γιατί η κυβέρνηση βγήκε με ένα ποσοστό το οποίο δεν δείχνει ότι είναι 100% ψηφισμένο από το λαό, γιατί έχει πολύ μικρό ποσοστό, άρα δεν τη θέλει ο περισσότερος κόσμος, ο οποίος σαν και εσένα δεν πήγε να ψηφίσει. Οπότε είμαστε με κάτι που δεν μας εκφράζει, δεν μας αντιπροσωπεύει, απλά και μόνο γιατί δεν πήγαν να ψηφίσουν κόσμος. Κοίταξε, προτιμώ να μην πάω να ψηφίσω παρά να πάω να ψηφίσω και να ψηφίσω κάτι λάθος. Από τη στιγμή που δεν είμαι όσο πρέπει πληροφορημένη. Και αυτό το σέβομαι. Έχει μια βάση. Μπορώ να το δεχτώ. Εντάξει, δεν ξέρω. Είναι γούστο τώρα. Σίγουρα θα ήθελα το καλύτερο, όπως όλοι, για τη χώρα μου. Ναι. Για την πατρίδα μου. Η Θεσσαλονίκη σ' αρέσει? Ναι, πολύ. Είσαι από εδώ γέννημα θρέμα, έτσι? Ναι. Αν σου δινόταν μια ευκαιρία να κατέβεις στην Αθήνα, θα το έκανες, πιστεύω, έτσι. Θα το έκανα, ναι. Και να σε ρωτήσω, υπάρχει κάποια τραγουδίστρια, κάποιος καλλιτέχνης γενικότερα που θα ήθελες να ταυτιστείς μαζί του ή να κάνεις κάποια ανάλογη καριέρα? Βέβαια, ναι. Ποιος είναι αυτός? Θα ήθελα πολύ να κάνω μια καριέρα σαν της Celine Dion, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Μεγάλες βλέψεις. Ναι. Για τα ελληνικά δεδομένα, βέβαια, λίγο δύσκολο, όπως ξέρεις κι εσύ. Ναι. Αλλά Μια Eurovision λείπει. Στη Eurovision θα πηγαίνεις? καλή. Βέβαια. Ναι. Βασικά θέλω πολύ να πάω στη Eurovision, πάρα πολύ. Έλα, μπορείς να το αποκαλύψεις, ξέρω εγώ, ότι μιας και είσαι στην Πάνη, ξέρουμε όλοι ότι η Πάνη και είναι μαζί με το ΜΑΤ, του χρόνου μάλλον αν θα γίνει Eurovision θα πάει το ΜΑΤ, δηλαδή υπάρχει περίπτωση να δούμε υποψήφια. Πιστεύω... Είσαι ανοιχτή δηλαδή σε Ναι, ναι. προτάσεις. Ορίστε. Εμείς εδώ στηρίζουμε λοιπόν την Βαλένθια για την Eurovision του χρόνου. Θα το κάνουμε πανό, θα το γράψουμε στα μπλουζάκια μας. Γιατί έτσι πρέπει. Στηρίζουμε Θεσσαλονίκη, εννοείται. Είναι δικό μας παιδί. Δεν νομίζω ότι την ταλαιπωρήσαμε πάρα πολύ με τη συνέντευξη. Νομίζω πως ναι, σε κουράσαμε. Όχι καθόλου. Όχι. Μήπως να συνεχίζαμε εμείς με τα θέματά μας. Η Βαλένθια θα μείνει κοντά μας βέβαια να τη σχολιάσουμε μαζί τα υπόλοιπα. Εννοείται, δεν σε αφήνουμε να φύγεις τώρα που ήρθες. Ούτε καν. Εδώ θα μείνω, εδώ Θα μας τραγουδήσεις κιόλας, εννοείται. Εννοείται. Αλλά μήπως να δούμε τι φόρεσαν οι κυρίες αυτή την εβδομάδα που μας πέρασε. Για... Βλέπουμε λοιπόν εδώ την κυρία Κάρι Μούλιγκαλ. Τι φοράει ακριβώς, δεν ξέρω. Μας αρέσει. Τι ακριβώς είναι, σακάκι, ολόσωμη φόρμα, παντελόνι? Είναι περίεργο, είναι σαν ολόσωμη φόρμα με σακάκι από πάνω. Το παπούτσι δεν μ' αρέσει. Σαν νυχτερίδα είναι αυτό το μανίκι. Δεν ξέρω. Βαλένθη, εσύ τι λες? Λίγο περίεργο. Ναι. Δεν μας αρέσει, δεν ξέρω. Ο Batman είναι η Catwoman, είναι ποιος είναι τέλος πάντων. Τι θέλει η κυρία και ποια είναι αυτή η κυρία εντωμεταξύ? Ούτε εγώ το ξέρω. Και εντωμεταξύ ντρέπομαι τώρα που θα το πω αυτό, αλλά το σύνολο αυτό είναι και της αγαπημένης μου. Ξέρεις ποια είναι η αγαπημένη μου, έτσι?
Είναι στη Βικτόρια Μπέκαμ. Το παίρνω πίσω, είναι υπέροχο το σύνολο. Ξεχάστε τι είπα, μ' αρέσει. Μπράβο. Αλλάξαμε και. Βλέπουμε την Μαρία Μπεκατόρου. Δεν βάλαμε βαθμό στην προηγούμενη. Γιατί δεν βάλαμε βαθμό, δεν είπαμε τίποτα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πάμε στη Μαρία Μπεκατόρου. Γιατί δεν μας άρεσε καθόλου. Προσωπικά και εμένα. Ωραία, πάμε στη Μαρία Μπεκατόρου. Με ένα πράσινο φόρεμα. Ωραίο το λες, δεν το λες, ξέρω εγώ. Εντάξει. Άρχιο ελληνικό, καριάτιδα. Απλά δεν το λες. Σικ το λες. Δεν μ' αρέσει. Τίποτα δεν σ' αρέσει, όχι. Δεν μ' αρέσει, τελείωσε. Εσένα Βαλένθια σ' αρέσει. Μ' αρέσει το σχέδιο. Είναι ρομαντικό. Το χρώμα δεν θα το φορούσα εγώ προσωπικά. Στην κοπέλα ταιριάζει. Είχα δει χθες το βράδυ, έβλεπα το καφέ της Χαράς, φορούσε στον αραβόνα της αυτή μια τουαλέτα μπλέτα. Αυτάς πιο ωραία ήταν, που ήταν και εκεί της χάλια, μην φανταστείτε. Δεν πάμε στην επόμενη κυρία. Η οποία είναι. Η οποία είναι η κυρία Ελένη Πετρουλάκη Ήβιτς. Μ' αρέσει πολύ. Έχει πολύ στυλ η γυναίκα αυτή. Και εμένα. Μου θυμίζει λίγο τη Μελίνα Σλανίδου εδώ πέρα, δεν ξέρω γιατί. Η ιδέα μου είναι. Η ιδέα σου είναι. Μ' αρέσει η μπλούζα της, τρελαίνομαι. Δηλαδή, η Αμερικάνικη σημαίνει το Talk of the Town, το καινούργιο, έτσι. Μέσα στο παντελόνι, πάρα πολύ. Μάλιστα. Αύριο να πούμε Αμερικάνικες σημαίες, μήπως μπορούμε να το κάνουμε και φόντο από πίσω. Να βάλουμε και το άγαλμα της ελευθερίας και την κοπελίτσα την ωραία. Δεν κολλάμε το GR. Γιατί θα είναι ριζοσπαστικό GR. GR με την κυρία στο χέρι. Θα το σκεφτούμε μετά. Αγαπημένη, σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Πιο Επειδή απλό, όμως εγώ δεν πιο βλέπω μικρό, πιο καλά, θα σπουδαίο. μου πεις ποια κοπέλα. Η κυρία Ελένη Φουρέιρα. Καλά το σκέφτηκα. Σ' αγαπώ. Κι εγώ την αγαπώ. Σ' αγαπώ. Αδυνάτησε Κόλλησε η υπερβολικά ή μου φάνηκε. Όχι, είναι θεά, είναι όπως πρέπει. Δεν μου αρέσει εμένα που σκούρνει το μαλλί. Ούτε εμένα. Γενικά προτιμώ τις ξανθιές. Αλλά Εγώ την προτιμούσα όπως ήταν αρχικά, με το μαλλί, ξέρεις. μωρέ, και εσύ σαν τον Ουγκαμπούγκα από την Ουγκάντα να πούμε. Μ' αρέσει. Δεν ξέρω, τι να της δώσω. 10 με τόνο. Θέλω να πάω να τη βρω από κοντά, να υποκληθώ και να της πω ότι είναι μια θεά. Το σακάκι υπέροχο, το παπούτσι υπέροχο, το τζιν. Έτσι πρέπει να είναι βασικά οι γυναίκες. Δεν είναι ανάγκη να βγαίνουν θέλεις και πάνε. Στη δεξίωση. Στα μπουζούκια θα έλεγα, αλλά επειδή είστε δύο κοπέλες στο περιπτώριο στα μπουζούκια, δεν μπορώ να σας δείξω. Δεν γίνεται, δεν πρέπει. Γιατί υπάρχουν και καλοντημένες τα μπουζούκια. Πάμε να δούμε την επόμενη κυρία. Ρένα, πάμε. Είναι η Κέιτι Πέρι. Δεν την κολακεύει νομίζω το φόρμα. Σαν αυτιά γάτας είναι αυτά. Σαν τη Minnie Mouse είναι αυτό το πάνω από το μπούστο. Δεν μου αρέσει καθόλου και από κάτω το μπαλούν. Τι είναι. Ένα μπαλούν καρέ. Ο Θεός να το κάνει φόρεμα αυτό τώρα. Βαλένθια, τι λες. Δεν θα το φορούσα. Κι εγώ σε καμία περίπτωση. Εγώ και να θέλετε δεν θα γινόταν. Οπότε όχι. Next, please. Θεότητα. Η απόλυτη Ελληνίδα τραγουδίστρια, η οποία ετοιμάζει και καινούριο τραγούδι τώρα, το οποίο έρχεται μέσα στη βδομάδα. Αλλά δεν μου Αποκλειστικά. αρέσει καθόλου αυτό που φοράει. Είναι εκπληκτικό, δηλαδή πραγματικά θα αρχίσω να ρωτιέμαι για το γούστο σου, αν συνεχίσει να μου λες ότι δεν σου αρέσει. Τι ακριβώς είναι. Είναι μια ολόσωμη αρχαιοελληνική φόρμα, η οποία είναι που δεν της κολακεύει υπέροχη. καθόλου το σώμα. Πώς δεν, είναι υπέροχη καταρχάς. Τι δεν της κολακεύει το σώμα ακριβώς. Είναι πολύ φαρδιά. Αρχαιοελληνική φόρμα είναι, τι θέλεις να είναι στενή. Μετά θα ήταν η Catwoman, δεν θα ήταν η φόρμα. Δεν μου αρέσει, όχι. Εμένα μου αρέσει. Ορίστε. Εμένα όχι, παιδιά. Λυπάμαι, αλλά με Θα σε βρίσκεται. αντικαταστήσω, θα πάρω τη Βαλένθια εδώ πέρα, δεν πειράζει. Να λέει καλό λόγο Πολύ γιατί δεν ευχαριστώ. να βανδύ. Πώς να πάω έτσι. Συγγνώμη, Γιώργη. Τρέμει η καρέκλα μου, παιδιά. Πάμε να δούμε την επόμενη κυρία. Δεν έχουμε επόμενη κυρία. Αυτά ήταν. Τελειώσαμε, αυτά Ωραία. ήταν. Ωραίες εμφανίσεις της εβδομάδας, έχω να πω. Έτσι και έτσι. Θα μπορούσαν και καλύτερα, πιστεύω. Η πιο καλοντημένη νομίζω ότι ήταν η Ελένη Φουρέιρα, έτσι. Ναι, κι εγώ θα συμφωνήσω. Απλή, λιτή και απέναντι. Ναι, θα συμφωνήσω. Και τώρα λοιπόν, κυρίες και κύριοι, παιδιά, συγγενείς, δεν ξέρω τι είστε, θέλω να σας πω να αφήσετε, αγαπημένες γυναίκες, κατσαρόλες σας, να αφήσετε τις κουτάλες, να αφήσετε τα πιάτα, να αφήσετε τα πάντα. Η αγαπημένη στιγμή αυτής της εκπομπής, της δικιάς μας εκπομπής, είναι η έρευνα. Ωραία. Είναι αυτό που καίγεστε να μάθετε κάθε εβδομάδα και είμαι εγώ εδώ για να σας ενημερώσω. Έκανα μεγάλο πρόλογο. Δεν πειράζει. Είναι οι 5 βασικές ενδείξεις που μαρτυράνε ότι η σχέση σας βασίζεται μόνο στο σεξ.
Λοιπόν, το σεξ λοιπόν και οι σχέσεις είναι δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα. Μην τα μπλέκουμε, κυρίες μου. Εσείς μπορεί να θέλετε σχέση, ο άντρας προφανώς και δεν θα θέλει σχέση, σας το λέω εγώ που το ξέρω. Θα θέλει κάτι άλλο. Επειδή θα σας δουλέψει όμως, γιατί θα σας δουλέψει, θα είμαι εγώ εδώ να σας πω τι πρέπει να κοιτάξετε. Και άμα τα δείτε, αυτά άρχιστε να τρέχετε άμα θέλετε σχέση. Αν θέλετε να περάσετε καλά, μπορείτε να περάσετε καλά, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Είναι καλό να περνάμε και καλά. Λοιπόν, τα 5 πράγματα είναι, ξεκινώντας από το πρώτο, είναι ο σύντροφος με το αλκοόλ. Είστε εσείς. Είναι αυτός. Έχετε έτσι έντονη διάθεση από το αλκοόλ που έχετε πιει. Συνευρίσκεστε. Αλλά αυτό δεν αρκεί, καταλαβαίνεις. Μπορεί δηλαδή να μην είναι ότι θέλετε ο ένας τον άλλον ή ότι αυτός καίγεται για σας. Απλά είστε υπό την επίρρεια του αλκοόλ. Απλά είστε λίγο την επίρρεια του αλκοόλ. Και γίνεται αυτό συνέχεια όμως. Καταλαβαίνεις. Δεν είναι το κακό ότι βρεθήκατε μία φορά και έγινε ό,τι έγινε. Κάνατε έρωτα, σεξ, ό,τι θέλετε. Είμαστε μετά τις 12, το ξαναλέω, μπορούμε να πούμε ό,τι θέλουμε. Και βρεθήκατε. Κάθε φορά είναι υπό την επίρρεια αλκοόλ. Προφανώς και δεν υπάρχει αυτή. Μήπως νυφάλης δεν σας θέλει, μήπως νυφάλη δεν τον θέλετε. Προφανώς και δεν θέλω στον άλλον. Απλά έχουν κάποιες ανάγκες που θέλουν να καλύψουν. Ναι. Σου έχει συμβεί ποτέ εσένα να υπάρχει κάποιος άντρας που μέρα από τη ρέκ παραπάνω να γίνει το κακό? Όχι, ποτέ. Έχουμε καλό κορίτσι κοντά μας, ένα καλό λιονταράκι. Δεν πίνω και καθόλου αλκοόλ, επίσης. Οπότε. Τι να συνεχίσω εγώ να λέω, δεν πίνει αλκοόλ, δεν τρώει γλυκά, δεν τρώει κρέατα. Το καλύτερο κορίτσι, τι θες, τι άλλο. Φαίνεται βασικά, άμα τη δούμε πώς συντηρείται κιόλας σε αυτή την υπέροχη σιλουέτα, φαίνεται. Τέλος πάντων. Οι μόνες σας έτσι συναναστροφές, συνεχίζω στο δεύτερο, είναι να κάνετε πράγματα που έχουν σχέση με το σεξ. Δηλαδή, να συναντιέστε μόνο σε σπίτια, να βγαίνετε με το αμάξι βόλτα, να μην έχετε βγει έξω, ρε παιδί μου, να πιείτε ένα ποτό, να πάτε θέατρο, να πάτε για ψώνια. Που βασικά αυτό γιατί να το κάνει κάποιος μαζί σας, είναι αρνητικό ούτως ή άλλως. Δεν είναι απαραίτητο, εντάξει. Ναι, αυτό. Μετά, δεν μιλάτε ποτέ στο τηλέφωνο. Πολύ κακό σημάδι. Δηλαδή, μιλάτε μόνο ή στο Facebook, το οποίο μας έχει φάει βασικά, έχει καταστρέψει όλες τις ανθρώπινες σχέσεις στο Facebook, ή μιλάτε μόνο με μηνύματα ή με email. Και αυτό για να κανονίσετε πότε θα βρεθείτε, προφανώς. Ναι. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι ο άντρας δεν είναι, παιδί μου, θα σου στείλει στις 12. Έλα. Για να βρεθείτε 12.30. Τάδε. Είναι τάδε και θα βρεθούμε τις τάδε. Καταλαβαίνετε όλοι τι εννοώ. Καταλαβαίνεις λοιπόν το σκοπό που έχει και στρέφεις άλλα γαλλικά. Ναι. Δεν βγαίνει με τις παρέες σας. Τώρα βέβαια εγώ δεν ξέρω αν συμφωνώ εδώ με την έρευνα πολύ. Δεν βγαίνει με τις παρέες. Τι πάει να πει δεν βγαίνει με τις παρέες σας και γιατί να βγει με τις παρέες σας? Και γιατί να μην βγει με τις παρέες σας? Ναι, ρε παιδί μου, πες ότι θεωρητικά έτσι αυτός ο άντρας είστε καιρό μαζί, έτσι καιρό. Ναι. Τώρα. Εντάξει, αν είστε καν 1,5 χρόνο μαζί, εντάξει, θα έχει βγει μια διαφορά με τις φίλες, έτσι θα αντέξει. Αλλά αν ρε παιδί μου είστε 1 μήνα μαζί, ναι. Έτσι, γιατί να βγει με τις παρέες σας? Οι φίλοι είναι φίλοι, η σχέση είναι σχέση. 1 μήνας θεωρείται σχέση? Εντάξει, 1 μήνας είναι λίγο για είναι να βγει. Πολύ λίγο νομίζω. Είναι. Είναι. Δεν ξέρω, εμένα με προβληματίζει λίγο αυτό τώρα έτσι, που το λέει η έρευνα, το βγαίνει με τις παρέες σας. Ούτε έχω πολύ βγαίνω με τις παρέες. Εντάξει, όχι να βγαίνετε και κάθε εβδομάδα, αλλά το να τύχει να βγείτε μια φορά το μήνα, τόσο τραγικό είναι. Ναι, εντάξει, εδώ πέρα προφανώς η έρευνα είναι λίγο πιο απόλυτη και δεν θέλει, όχι. Καθόλου σου λέει, δεν βγαίνετε. Και σας κλείνει και στο σπίτι. Γιατί μέσα στο σπίτι. Τέλος πάντων. Και τελευταίο και τυχερό είναι ότι δεν μιλάτε στο ενδιάμεσο. Κάνετε, ας πούμε, σεξ πριν 3 μέρες. Δεν έχεις νέα του αυτές τις μέρες, κατάλαβες. Δηλαδή, όχι, ας περάσουμε το Facebook, που ήταν μια θετική εικόνα, ότι ακόμα θα σου στείλει στο Facebook για να βρεθείτε. Εδώ σου λέει ότι δεν μιλάτε και καθόλου. Τίποτα, τι. Δηλαδή, γίνεται ό,τι γίνεται, περνάνε 3 μέρες και μετά σου ξαναστέλνει για να σου πει πάλι πότε θα γίνει η πράξη. Αυτό ακριβώς. Όχι, ρε παιδί μου, παρέτηση. Σου λέει, σε βλέπω να είσαι στο Facebook. Σου λέει, ωραία ώρα τώρα, 1 το βράδυ. Δεν στέλνω εγώ στη Βαλένθια μήνυμα να βγούμε. Καταλαβαίνεις γιατί. Η Βαλένθια βέβαια θα τραγουδάει και την ώρα και θα πάρετε. Άντε, μην πω ότι θα πάρετε. Αλλά πάλι ούτε αυτό μας απασχολεί. Γιατί δεν μιλάμε για τη Βαλένθια. Οπότε δεν ξέρω. Έχει δίκιο η έρευνα. Μ' αρέσει αυτή η έρευνα, δεν ξέρω. Είναι απλή. Καλή, σωστά. Ναι. Μήπως δεν προσθέσω, ξέρω εγώ, δικά μου σε την έρευνα, δεν ξέρω. Ένας εμπειρίες. Κοίταξε να σου πω, ένας άντρας θα μπορεί να σε θέλει για το σεξ για πολλούς και διάφορους λόγους. Γιατί καταρχάς, ας ξεκινήσουμε με το γεγονός ότι μπορεί να μην βλέπεσαι για να σε βγάλει έξω. Μπορεί να. Μη βλέπεσαι για να σε βγάλει έξω.
Τότε για ποιο λόγο να είναι μαζί σου? Αυτό ακριβώς. Κάνει σεξ μαζί σου, μην τα μπλέκεις. Δεν είναι ανάγκη να βλέπεσαι, δεν άμα- το στην ταινία. Άμα δεν βλέπεσαι, γιατί είναι. Μπορεί να ντρέπεται ρε παιδί να σε βγάλει στους φίλους του. Δεν Ωραία, έχεις δει ας εκείνη την βρε- ταινία στο. Πού ήτανε, στο American Pie ήτανε. Α, δεν τα έχω δει, δεν έχω δει κανένα. Ορίστε να, γυναίκες. Ναι, δεν ξέρω, μπορεί να μην θέλει, να ντρέπεται να σε βγάλει για αυτόν τον λόγο. Ή μετά μπορεί να του πα τα νεύρα. Και πάλι, γιατί δεν είναι μαζί σου, δηλαδή δεν μπορεί να. Κάνει σεξ μαζί σου, κατάλαβε. Σου λέω εγώ και άλλου λόγου για του οποίου ένα θα τη θέλει μόνο για το σεξ. Δηλαδή, εδώ πέρα έρευνα λέει πώ θα το καταλάβει. Άρα αυτό σημαίνει ότι δεν βλέπετε και ο ίδιος μάλλον. Ναι, αλλά αν είσαι ας πούμε, σπαστικιά, μπορεί να κάνει καλό σεξ, δεν λέω, αλλά να μην μπορεί να σε αντέχει να σε ακούει, να μιλά, να βγαίνει. Δεν, ρε παιδί μου, δεν ταιριάζεται αλλού, ταιριάζεται μόνο εκεί. Ωραία, άρα αυτό το ξέρουν και οι δύο. Οπότε έχει ξεκαθαριστεί από την αρχή. Όχι. Τα δεν θέλω. ξέρω. Δεν ξέρω. Εσύ δηλαδή δεν θέλει σχέση, αυτό θέλει σεξ, θέλετε και οι δύο σεξ. Εξαρτάται. Είναι τα θέλω του καθενός. Πάντα μια γυναίκα δεν θέλει όμω σχέση κατ' επέκταση. Ναι, κυρίως εμείς είμαστε πιο ρομαντικές, πιστεύω. Αν και ξέρω εγώ κάτι, γυναίκες τελευταία, αφήστε δεν σας Αυτό θα σου λέγω, ότι οι κύριοι έχουν αλλάξει πλέον. Οπότε. Δεν ξέρω. Μήπως να ακούγαμε έτσι ένα τραγουδάκι, να ευθυμίσουμε λίγο, Και ρε εμείς παιδί να μου, χορεύαμε λίγο. με την έρευνα πέσαμε. Ναι, όντως. Θέλω να αγκαλιαστούμε. Μπορούμε να εγώ αγκαλιαστούμε. Ελάτε να Αγκαλιάσέ μας, αγκαλιαστούμε. λοιπόν. Άλλη μια μέρα προσπαθώ να κατανοήσω τα λόγια και τις διαδρομές που με πάνε πίσω. Ψάχνω να βρω χαμόγελα μες στην τρικυμία, μα έχω εσένα να γελάς κι είναι σωτηρία. Αγκάλιασέ με δυνατά, τα έχω μπερδεμένα, ψεύτικα και αληθινά, ήταν όλα ένα. Αγκάλιασέ με δυνατά, νόημα να βρούμε, απ' του καιρού τα σκοτεινά, αγκαλιά να βγούμε. Άλλη μια μέρα προσπαθώ τη ζωή να φτάσω, ήλιο να δω στη συννεφιά, λίγο να γιορτάσω. Στου κόσμου το λογαριασμό όλο περισσεύω, μα είσαι δίπλα μου εσύ κι έτσι το παλεύω. Αγκάλιασέ με δυνατά, τα έχω μπερδεμένα, ψεύτικα και αληθινά, ήταν όλα ένα. Αγκάλιασέ με δυνατά, νόημα να βρούμε, απ' του καιρού τα σκοτεινά, αγκαλιά να βγούμε. Αγκάλιασέ με δυνατά, τα έχω μπερδεμένα, ψεύτικα και αληθινά, ήταν όλα ένα. Αγκάλιασέ με δυνατά, νόημα να βρούμε, απ' του καιρού τα σκοτεινά. Μπράβο, υπέροχο το τραγούδι, έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Βαλένθια που ήταν Βαλένθια, κοντά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε ακόμα περισσότερο εσάς. Πρώτη μείνατε εκπομπή μαζί σήμερα. μας. Μεγάλο άγχος. Ελπίζουμε να σας άρεσε όσο άρεσε και σε εμάς. Υποσχόμαστε ακόμα καλύτερα πράγματα. Θα είμαστε εδώ κοντά σας την επόμενη Δευτέρα Στις 11.30 ώρα το βράδυ. στο GR, στο Euro. Μέχρι τότε να Καλά προσέχετε. περνάτε. Φιλάκια πολλά.
Εσύ τι θα κάνεις τη Δευτέρα, Γεωργία? Τι θα κάνω? Αχ, παιδιά, δεν μπορώ. Έρσε. Περίμενε. Θα φας μούτσες.